Εάν δεν έχετε δει το πρώτο επεισόδιο για το φαινόμενο και την εξέλιξη της πολιτικής στον ελληνικό κόσμο, πατήστε πάνω στην εικόνα για να το δείτε άμεσα. Στο πρώτο επεισόδιο της σειράς για τη γέννηση και την πολιτική ανάπτυξη του ελληνικού κόσμου, μίλησαμε για τα πρώτα βήματα του ελληνισμού στην ανθρωποκεντρική εποχή που εισήλθε δειλά-δειλά από τους κρητομικηναϊκούς χρόνους και πλέον έχουμε φτάσει στην αρχαϊκή εποχή για την οποία θα μιλήσουμε στο σημερινό βίντεο. Όπως τονίσαμε στο ξεκίνημα του πρώτου επεισοδίου, στο τέλος των σκοτεινών χρόνων του αρχαίου ελληνικού κόσμου μπήκαν οι πρώτες βάσεις για την οικοδόμηση της πόλεως κράτους, η οποία πλέον θα είναι το όχημα του ελληνισμού στην πολιτική του ανάπτυξη. Στην αρχαϊκή περίοδο, η πόλης κράτος θα ολοκληρωθεί από όλες τις απόψεις. Οι αρχαϊκοί χρόνοι καλύπτουν από τον 8ο αιώνα π.Χ. μέχρι και τα μέσα του 5ου αιώνα. Τα κύρια χαρακτηριστικά του, για τα οποία θα μιλήσουμε αναλυτικότερα σε αυτό το επεισόδιο, είναι ο δεύτερος ελληνικός αποικισμός, η πολεμική του ανάπτυξη μέσω της φάλαγγας, η οικονομική του ανάπτυξη που επιτεύχθηκε μέσω της υιοθέτησης του νομίσματος από τις περισσότερες ελληνικές πόλεις και οι πολιτικές εξελίξεις, τις οποίες σηματοδοτεί η πλήρης κατάργηση της βασιλείας και των φεουδαρχικών καταλήπων, αλλά και ο έλεγχος του πολιτικού συστήματος από τους ευγενείς. Στο επόμενο βίντεο, το δεύτερο μέρος αφιερωμένο στην αρχαϊκή εποχή, θα μιλήσουμε για τις κοινωνικές αντιδράσεις που οδήγησαν στην άνοδο των τυράννων, ενώ θα γίνουν και ειδικές αναφορές σε τρία σημαντικά πρόσωπα της εποχής εκείνης και συγκεκριμένα των Αθηνών: τον Σόλωνα, τον Πισίστρατο και τον Κλισθένη, οι οποίοι οδήγησαν τον ελληνισμό στην ανθρωποκεντρική ολοκλήρωση και τη δημοκρατία. Πρώτα απ' όλα όμως, ξεκινώντας θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα για την αρχαία πόλη. Η πόλη ως οργάνωση μπορεί να εμφανιστεί μόνο σε κοινωνίες με ανθρωποκεντρική υπόσταση, δηλαδή σε κοινωνίες που υπάρχουν τουλάχιστον οι ατομικές ελευθερίες. Ο λόγος είναι ότι η πόλη αποτελεί έναν γεωγραφικό χώρο στον οποίο αναπτύσσεται μια ελεύθερη κοινωνία και ουσιαστική ύπαρξη κοινωνίας στη φεουδαρχία δεν μπορεί να υπάρχει, αλλά ούτε και ελευθερία. Η φύση και τα χαρακτηριστικά της πόλεως κράτους δεν ήταν βέβαια παντού τα ίδια. Αντιθέτως, υπάρχει πολυσημεία και τα χαρακτηριστικά της εξαρτώνται πάντοτε από το πολιτικό της σύστημα που αλλάζει ανά εποχές. Οι πρώιμες πόλεις, για παράδειγμα, ήταν ολιγάριθμες και κυρίως αγροτικές, ενώ οι ύστερες πόλεις είναι κυρίως αστικές όπου κυριαρχούν οι έμποροι. Σε αυτό θα παίξει μείζωνα ρόλο και η εμφάνιση του νομίσματος, κάτι για το οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Επίσης, η πόλη δεν θα πρέπει να συγχέεται με το πολιτικό σύστημα. Η πόλη είναι ο χώρος στον οποίο συγκροτείται το πολιτικό σύστημα, δεν είναι όμως η ίδια το σύστημα. Οι Αθηναίοι, για παράδειγμα, κατά τη Σικελική Εκστρατεία είχαν μαζευτεί και συγκρότησαν πολιτεία ώστε να λάβουν αποφάσεις, πολύ μακριά από την πόλη τους. Συνεπώς, η βάση για τη συγκρότηση του πολιτικού συστήματος είναι μεν η πόλη, είναι δυνατό όμως το πολιτικό σύστημα να επιβιώσει και εκτός πόλεως για ορισμένο διάστημα. Οι Έλληνες αντιλήφθηκαν πολύ γρήγορα πόσο κρίσιμο ρόλο έπαιζε η πόλη για τη συνέχεια τους ως έθνος. Έτσι έλαβαν όλα τα μέτρα που χρειάζονταν ώστε να εξασφαλίσουν την επιβίωσή της. Ένα από τα μέτρα αυτά είναι από τις αιτίες που οδήγησαν στο δεύτερο ελληνικό αποικισμό. Οι Έλληνες έβλεπαν ότι η μεγάλη ανάπτυξη που είχε ξεκινήσει κατά την αρχαϊκή εποχή είχε οδηγήσει σε μεγάλη αύξηση του πληθυσμού. Ο υπερπληθυσμός εγκυμονούσε μεγάλους κινδύνους για την ύπαρξη των πόλεων, καθώς οι πολίτες δεν μπορούσαν να τραφούν επαρκώς και θα προκαλούνταν μεγάλες εξεγέρσεις. Στις περισσότερες περιοχές η γη ή δεν έφτανε για όλους ή ήταν μη έφορη και εκμεταλλεύσιμη. Έτσι οι πόλεις, για να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, ξεκίνησαν οργανωμένους αποικισμούς σε περιοχές της Μεσογείου και του Ευξήνου Πόντου. Οι Έλληνες πλέον είχαν εξαπλωθεί στην Ιβηρία, στη Νότιο Ιταλία, στη Μικρά Ασία, στις ακτές του Ευξήνου Πόντου, ακόμη και σε περιοχές της σημερινής Λιβύης και της Αιγύπτου. Οι αποικισμοί αυτοί θα πραγματοποιηθούν σε όλη τη διάρκεια της αρχαϊκής εποχής, δηλαδή και τον 8ο και τον 7ο αλλά και τον 6ο αιώνα π.Χ. Τα ωφέλη για τον ελληνικό κόσμο ήταν πάρα πολλά. Το ελληνικό πνεύμα αρχίζει να εξαπλώνεται, το εμπόριο αναπτύσσεται περαιτέρω μέσω των συναλλαγών με νέες αποικίες αλλά και άλλες εθνότητες και φυσικά το μοντέλο της πολιτικής ανάπτυξης της πόλεως διαδίδεται επίσης. Ο νέος ανθρωποκεντρικός χαρακτήρας των Ελλήνων θα φανεί και από μια νέα τακτική που θα διαδοθεί στο πρώτο μισό του 8ου αιώνα, την οπλική φάλαγγα. Η τακτική αυτή δεν είναι καθόλου άσχετη με την πολιτική και κοινωνική ανάπτυξη των Ελλήνων.
Οι άνθρωποι πλέον έχουν ολοκληρωμένη ταυτότητα και ατομική ελευθερία. Έχουν συναίσθηση της αξίας της ζωής τους και φυσικά αντιλαμβάνονται την αξία του διπλανού τους και τη σημασία της κοινότητός τους. Έτσι, δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για να αποδεχτούν οι πολεμιστές στρατιωτικούς σχηματισμούς, στους οποίους ουσιαστικά δέχονται η ζωή τους να εξαρτάται από τον συμπολεμιστή τους και να μην είναι απλώς ένας άναρχος και ατομικός αγώνας επιβίωσης. Στη Νέα Φάλαγγα, οι ασπίδες κάλυπταν μόνο την αριστερή πλευρά του σώματος, ενώ όλη η δεξιά πλευρά εξαρτούσε την ασφάλειά της από τον οπλίτη που βρισκόταν στη δεξιά πλευρά. Δηλαδή, με την ασπίδα του πολεμιστής προστάτευε τη δεξιά πλευρά του συμπολεμιστή που βρισκόταν στα αριστερά του και το ίδιο ίσχυε για όλα τα μέλη της φάλαγγας ανεξαιρέτως. Πρόκειται για ένα σχηματισμό που προϋπέθεται συλλογική συνείδηση. Οι Έλληνες πολεμούσαν για τη ζωή τους, για τη συλλογικότητα και την πόλη που ήταν η ενσάρκωση της συλλογικότητας. Η φάλαγγα, τολμούμε να πούμε ότι ήταν η πεμπτουσία της συλλογικής ιδεολογίας την εποχή εκείνη. Τέλος, πολύ σημαντικό ρόλο θα παίξει στην ανάπτυξη των Ελλήνων η χρήση του νομίσματος. Η νομισματική οικονομία θα ξεκινήσει από τη Μικρά Ασία και συγκεκριμένα από την αρχαία Έφεσο, η οποία θα κόψει τα πρώτα της νομίσματα στα μέσα του 7ου αιώνα π.Χ. Από εκείνη τη στιγμή ο ελληνικός κόσμος, με όχημα τη χρηματιστική οικονομία, θα μπει σε μια νέα εποχή. Το ανταλλακτικό εμπόριο θα δώσει τη θέση του στο χρήμα και θα δημιουργήσει νέα δεδομένα. Πλέον στόχος δεν είναι η κατοχή της γης, αλλά η συσσόρευση του χρήματος. Αυτό προσδίδει δύναμη. Επιπλέον, στο παρελθόν η γη μπορούσε να δώσει στον κάτοχο συγκεκριμένη αξία πλούτου. Πλέον ο πλούτος μπορεί να συσσωρεύεται χωρίς όριο. Αυτό θα οδηγήσει και στην άνοδο των ευγενών και την πτώση της βασιλείας στον ελληνικό κόσμο, βάζοντας τέλος σε κάθε κατάλοιπο του φεουδαλικού παρελθόντος. Η βασιλεία ήταν ένας θεσμός της πρωτοανθρωποκεντρικής εποχής. Πλέον, οι κοινωνίες περνούν σε μια νέα φάση, στην οποία η βασιλεία αποσαθρώνεται και με τη χρηματιστική οικονομία κατακριμνίζεται οριστικά από τους ευγενείς, πρώην συμβούλους του βασιλιά, οι οποίοι με όχημα το χρήμα θα συσσωρεύσουν αρκετό πλούτο και δύναμη. Η πτώση της βασιλείας σημειώνεται σιγά σιγά στις περισσότερες ελληνικές πόλεις μεταξύ 700 και 500 π.Χ. Με το χρήμα λοιπόν έρχεται η ανάπτυξη του εμπορίου και της μεταποίησης και ως εκ τούτου θα γεννηθεί μια νέα μεσαία τάξη η οποία πλέον θα έχει αξιώσεις για κοινωνική άνοδο. Από την άλλη, η αγροτική τάξη θα βρεθεί ξανά σε δεινή θέση καθώς δημιουργούνται οι προϋποθέσεις του χρηματικού δανεισμού, ο οποίος συνήθως οδηγούσε τους αγρότες στην απώλεια της ατομικής τους ελευθερίας, λόγω των συσσωρευμένων χρεών τους στους ευγενείς, που πλέον κατήχαν και το οικονομικό αλλά και το πολιτικό σύστημα. Οι ευγενείς, όντας κάτοχοι της δικαιοσύνης, όχι μόνο δεν έκαναν τίποτα για να λύσουν το αγροτικό πρόβλημα, αλλά με τις πράξεις τους το έκαναν ακόμη πιο δυσεπίλητο. Έτσι θα προκαλέσουν μεγάλη κοινωνική δυσαρέσκεια και θα γίνονται συνεχώς όλο και πιο άπλιστοι. Αυτή τους η απληστία θα οδηγήσει και στην άνοδο των τυράννων στις περισσότερες ελληνικές πόλεις. Όμως για αυτό το θέμα και για τα υπόλοιπα σημαντικά γεγονότα της αρχαϊκής εποχής θα μιλήσουμε στο επόμενο επεισόδιο.